Μήκο, μην το χάσεις. Με το συντονιστή για θέματα προσφυγικού με τον κύριο Ταφίλη για να δούμε την κατάσταση όπως διαμορφώνεται με τα καινούργια δεδομένα, για να δούμε τις εγκαταστάσεις, για να δούμε τι γίνεται αν ενημερώνονται οι πρόσφυγες με την καινούργια κατάσταση, και από εκεί και πέρα προχωράμε με βάση τη συμφωνία που έχει επιτευχθεί. Θα καθορίσουμε τις λεπτομέρειες, καθορίζονται καθημερινά οι λεπτομέρειες και προχωράμε στην υλοποίηση αυτής της συμφωνίας που ξέρετε. Είδατε ότι η αγωνία είναι να μην γυρίσουν πίσω στην Τουρκία και τα συνθήματά τους δεν ξέρω πώς ήταν η εικόνα στη Μυτιλίνη, αλλά αυτό είναι το κύριο αίτημα εδώ από τη Διάνο. Πράγματι, οι άνθρωποι αυτοί άλλο σκοπό είχαν, άλλο προορισμό είχαν, πριν όμως τα δεδομένα έχουν αλλάξει, δεν φταίει η χώρα μας γι' αυτό. Τα σύνορα κλείσαν στις χώρες των Βαλκανίων και της Κεντρικής Ευρώπης, επομένως θα πρέπει και αυτοί οι άνθρωποι να καταλάβουν τι δικαιώματα έχουν, τι πιθανότητες υπάρχουν να επιστραφούν είτε στην Τουρκία ή στις χώρες προορισμού ή στην περίπτωση του ασύλου και κατά ποιες διαδικασίες. Αυτά θα πρέπει να γίνουν με θέμα του ασύλου. Συγγνώμη. Προχωρούν οι αιτήσεις για το ασύλο. Έχω στη Μυτιλίνη άκουσα ότι έχουν γίνει αρκετές. Εδώ πιστεύω ότι έχουν γίνει, θα γίνουν κάποιες. Θα περάσουν από τις επιτροπές που προβλέπει η ελληνική και η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Και από εκεί και πέρα όσοι πράγματι δικαιούνται ασύλο θα πάρουν ασύλο και θα ακολουθούν οι προβλεπόμενες διαδικασίες. Κύριε Υπουργέ, εδώ υπάρχουν 1.300 άνθρωποι, ναι, και οι τοπικές αρχές δηλώνουν ανήσυχοι για το γεγονός των διαμαρτυριών που ολοένα και αυξάνονται. Έχετε κάποιο σχόλιο από αυτού? Δεν νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ανησυχία. Πράγματι εδώ και στη Μυτιλίνη υπάρχει μεγάλος αριθμός προσφύγων. Ευτυχώς για την ώρα οι ροές είναι μικρές τις τελευταίες μέρες. Ελπίζουμε ότι θα είναι μικρές οι ροές ή μακάρι να μηδενιστούν. Αλλά ανησυχία γενικότερη για τους κατοίκους ή για τον πληθυσμό του νησιού προφανώς δεν πρέπει να υπάρχει. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει ούτε παραβατικότητα ούτε εγκληματικότητα. Πλην όμως είναι μια κατάσταση την οποία θα πρέπει να διαχειριστούμε. Μια δύσκολη κατάσταση για την οποία και η κεντρική κυβέρνηση και οι τοπικές αρχές του νησιού, είμαστε μαζί με τον αντιπεριφερειάρχη τον κύριο Κάρματζη εδώ, προσπαθούμε να διαχειριστούμε με τον τρόπο τον προβλεπόμενο τους νόμους και με τις καλύτερες διαδικασίες. Εναλλακτικό σχέδιο σε περίπτωση που αύριο έρθουν 850 εδώ μέσα. Υπάρχει? Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να μιλάμε αφαιρετά για διάφορα νούμερα. Τα νούμερα έχουν υπερβεί, κύριε Υπουργέ. Τα νούμερα έχουν υπερβεί. Όχι, τα νούμερα δεν έχουν υπερβεί τη χωρητικότητα αυτού του κέντρου. Την έχουν όχι, την έχουν υπερβεί, κύριε Υπουργέ. 1.100 έχει 1.342. Ναι, εντάξει, και είναι 1.300. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Εμείς εξετάζουμε όλες τις περιπτώσεις, είτε να μεταφερθούν σε κάποιο άλλο νησί που δεν έχει, που είναι άδειο, είτε θα μεταφερθούν προς τα πίσω εφόσον υπερβούν σημαντικά τα νούμερα που προβλέπονται για τον καταβλισμό. Προς την Τουρκία εννοείται. Που τα λέτε να μεταφερθούν, πού θα μεταφερθούν? Εξετάζονται όλες αυτές οι περιπτώσεις. Εντάξει, δεν θέλω να μπω σε υποθετικά σενάρια, θα δούμε εφόσον υπερβούν τα νούμερα των προβλεπόμενων αριθμών του καταβλισμού. Πάντως το σχέδιο, κύριε Υπουργέ, είναι να πάνε προς Τουρκία, όμως αυτοί δεν θέλουν να γυρίσουν πίσω. Ναι, σε αυτή την περίπτωση δεν είναι τι θέλει ο καθένας. Σε αυτή την περίπτωση θα εφαρμοστούν οι διαδικασίες που είναι είτε άσυλο, είτε relocation, επανεγκατάσταση σε ευρωπαϊκές χώρες, είτε επιστροφή στις χώρες τους, είτε στην Τουρκία.
Αυτή η επιστροφή θα ξεκινήσει. Έχετε κάποιο σχέδιο για επιστροφή? Είχε ακουστεί ότι κάποιο πλοίο μπορεί να πάει Χίο, Μυτιλίνη, Δεκελή. Υπάρχει τέτοιο? Αυτή τη στιγμή συζητιώνται με την τουρκική πλευρά και με την Ευρωπαϊκή Ένωση οι λεπτομέρειες για τις επιστροφές και θα ανακοινωθούν σε επόμενα λεπτά. Στους χώρους των κέντρων. Οι ΜΚΟ άρχισαν να βοηθούν πάλι. Κατάλαβαν ότι εμείς δεν είμαστε διατεθειμένοι εδώ να δημιουργήσουμε φυλακές. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια των ΜΚΟ, αλλά και αυτές θα πρέπει να καταλάβουν ότι πρέπει να δουλεύουν με συγκεκριμένους κανόνες. Και υπάρχει ένα ειδικό θέμα με τα παιδιά, κύριε Πρόεδρε. Δηλαδή, ένα συσίτιο δίνεται και είναι αρκετό, για τα παιδιά εκεί φαίνεται ότι αν δεν παίξουν ρόλο εθελοντές, έχουν πρόβλημα. Πράγματι, οι ΜΚΟ βοηθούν αρκετά στα μωρά παιδιά που χρειάζονται γάλατα και τέτοια. Από εκεί πέρα, αν δούμε ότι υπάρχει σημαντικό πρόβλημα και δεν μπορεί να το καλύψουν οι ΜΚΟ, θα το καλύψουν είτε οι κρατικές υπηρεσίες, είτε η περιφέρεια, είτε ο Δήμος. Ευχαριστούμε πολύ. Γι' αυτό είμαστε, συνεργαζόμαστε αυτό εδώ. Αυτό σημαίνει και κάποιες χρηματοδοτήσεις. Γιατί είναι και ο παλιός γνωστός και έχουμε εξαιρετική συνεργασία.